Ναι, βεβαίως. Ακούς, έχω μια καλή ιδέα. Ναι. Έχω έναν που μου μοιάζει. Ακούς. Θα τον στείλουμε στο Μακέντζι. Μου μοιάζει, αυτός είναι ολόιδιος. Θα πάει στο Μακέντζι αυτός και θα πάω εγώ να τραγουδήσω στο Black and White. Και θα κάνουμε 2 σε 1. Μπράβο. Top. Αλήθεια σου λέω. Δεν καταλάβει κανένας τίποτα, ρε. Θα του δώσω και το Instagram μου το τέτοιο και θα τραβάει αυτό story εκεί μέσα. Μέσα στο Mackenzie. Να, ο Matt Clippy, αφού έχει το Instagram του. Και εγώ θα είμαι undercover στο Black and White. Δεν το έχουμε. Το έχουμε. Αυτό δύσκολο το θέμα. Τι ώρα θα έρθεις τώρα και με αγχώνεις άλλο, δεν μπορώ. Ρε να στείλουμε ρε τον άλλο ρε, σου λέει είναι στιστός μου ρε, σαν αδερφός μου μοιάζει. Αφού ώρα μία θα είσαι στο black and white πάλι. Ρε θα πάω από τις 12 στο Black and White. Και θα είναι ο άλλος ο σωσίας μου, σου λέω ολόιδιος ρε μαλάκα, δεν καταλάβει τίποτα. Κανάς. Αφού με playback δεν θα μιλάει, θα κάνει, κατάλαβες, lip singing θα κάνει. Ναι, κατάλαβα. Καλό. Πολλά δυνατός ο φίλος. Ωραία, λοιπόν, στο στέλνω. Ωραία, όχι πλακίες, δεν με αγχώσεις άλλο, δεν μπορώ. Αλήθεια ρε σου λέω ρε μαλάκα, δεν σε περιπέζω. Γελάει ο μαλάκας. Γελάω γιατί με αγχώνεις τώρα, εγώ είμαι όλο άγχος τώρα για απόψε να πάνε όλα καλά. Ρε δεν θα καταλάβει, ρε δεν με έχουν δει 2 χρόνια στην Κύπρο, πού θα ξέρω πως είμαι στα αλήθεια. Ρε! Έχουν 2 χρόνια με τον, πού θα καταλάβουν αν είμαι εγώ στα αλήθεια. Ρε γνωρίζεις που πάω να κάνω πλάκα. Λοιπόν,